δεν τραβάς εδώ. Τραβάς ψηλά ανοιχτά αγκώνες, κάτσε λίγο μισό ευρώ. Αφήνεις να ξεκλειδώσουν μπροστά οι ομοπλάτες, ψηλά ανοιχτά οι αγκώνες. Εδώ δηλαδή. Να ξέρεις όμως είναι πολύ πιο δύσκολο, οπότε πρέπει να χαμηλώσεις κιλά. Συνεχόμενη ροή. Ωραίος. Για μένα γιατί δεν θα μόνο μια χαρά είναι. Οκ. Τελειώσω όλο αυτό εδώ πέρα. Ναι. Πίσω στην πλάτη. Ναι, στην πάνω πλάτη. Οι επίτηδες αφήνω τον κορμό να φύγει μπροστά, ώστε να γίνει full διάταση και μετά βάζω λίγο momentum. Δεν είναι ότι φεύγει η τάση. Okay. Βλέπεις, κάνεις και εσύ τώρα αυτή την κίνηση του κορμού. Είναι φυσιολογική. Δεν είναι λάθος. Λιγάκι. Ναι. Είσαι εδώ πέρα και κάνεις. Χρησιμοποιώ το momentum για να το τραβήξω. Ενώ άμα είσαι εδώ. Βλέπεις, δεν χάνεται καθόλου η τάση. Υπάρχει παντού έλεγχος. Να βάλω τις έλξεις στο πρόγραμμα και κάθε φορά που κάνω πλάτη, βαράω όσο μπορώ. Άμα θες να βελτιωθείς, έλξεις, κάνε έλξεις. Γιατί ρε μπρο, ειδικά εμένα με το δικό μου βάρος του σώματος, είναι και γάμο τις ασκήσεις. Ναι, αλλά γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, επειδή σηκώνεις πολύ βάρος, μπορεί να σε δυσκολέψει την πρόοδο σου. Να μην μπορείς να αυξήσεις δηλαδή πολύ γρήγορα. Ενώ άμα είσαι πιο. Sorry. Θα σου εξηγήσω. Άμα παίζεις full pull down, δυναμώσεις γενικά lats, όχι μόνο pull down και row, δυναμώσεις full την πλάτη σου και ταυτόχρονα χάσεις λίπος, μετά θα είσαι, όταν θα ξεκινήσεις να κάνεις έλξεις, θα είσαι πάρα πολύ πιο καλός. Οι έλξεις. Αλλά ναι, δεν εντάξει, είναι ό,τι μια γουστάρεις. πολύ καλή άσκηση για να βάλεις το πρόγραμμά σου. Ναι, ρε, δεν λέει το ίδιο πράγμα. Πολύ καλά την πλάτη. Ναι, το ίδιο πράγμα λέμε. Απλά λέμε ότι ίσως να μην μπορέσεις να φτάσεις στην αποτυχία. Είμαι 90 κιλά. Ναι, αυτό σου λέω. Πες ότι δεν θα μπορέσει. Δεν ξέρω αν έχω χάσει 2-3 κιλά, αλλά όταν είχα ζητήσει ήμουν 90 κιλά. Ναι. Ωραία. Βγάζω με το ζόρι 3 επαναλήψεις. Προσπαθώ ανά κάθε προπόνηση τις 3 να τις κάνω 4, τις 4 να τις κάνω 5 και το καθεξής. Επειδή σηκώνεις το βάρος σου, είναι δύσκολο να απομονώσεις full την πλάτη και να τη φτάσεις μέχρι αποτυχία. Τα lats. Με αυτή την έννοια. Αλλά είναι πάρα πολύ καλή άσκηση. Στα comments, ποια γυμναστήρια θέλετε να έρθουμε να δοκιμάσουμε. Εγώ με τον Δημήτρη. Καγιές. Κάνω και αυτήν όμως. Αυτή δεν την κάναμε και χθες. Όχι, τρικέφαλα έκανα. Επειδή έχουμε κάνει πρώτα upper back row, έχω full κουρασμένη τώρα την πίσω μοίρα. Οπότε χαμηλώνω. Έλεγξε το και το τελευταίο rep. Θα μπεις τώρα. Δεν μπορώ να τα σηκώσω. Να σου βγάλω να μπεις. Ναι, να βγάλω το... Ανέλκυση ομοπλάτης. Στην τομέα να προσπαθείς να κρατάς χέρια λιγάκι, όσο μπορείς και ανεβαίνεις. Εδώ το νιώθω. Άνω μοίρα, τραπεζοειδή. Και άμα δεν το ένιωθες, κάνε και σφίξ το κάτω το μισό δευτερόλεπτο και σφίξ το πάνω. Πόση ώρα έχουμε? Είναι που το είπα. Έχεις το άλλο? Έλα, θα κοβαρέσω άλλο. Αυτή ήταν η προπόνηση πλάτης σήμερα.
γρήγορο βιντεάκι, γιατί μας κλείσανε τα φώτο και φεύγουμε. Για να παρακολουθείτε εδώ πέρα το Γιάννη. Κάντε μια εγγραφή και ένα like. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.